είσαι? 17. Πώς πας με τα μαθήματα? Κύριε Ταμπάκη, γεια σας. Είστε παλιόγνωστος, σας σέβομαι. Και εγώ σας σέβομαι, σας εκτιμώ. Καλά κάνετε και αρχίσατε μια καριέρα και σας βοήθησαν και είστε και καλός καλλιτέχνης. Αλλά όχι και τα παιδιά της Ελλάδος, παιδιά γαμώτο. Θα τρελαθώ. Σαν να στείλετε την εικόνα, σαν να στείλουμε τη μεγάλη μας Ρέμπο. Πέστε ένα άλλο για σοου. Κάντε σοου. Μα παιδιά της Ελλάδος, παιδιά. Εσείς κάνατε την εκπομπή σοου. Βρε Καραγκιόζη, εγώ κάνω την εκπομπή σοου. Όχι Βρε είναι Καραγκιόζη που γελάει όλος ο κόσμος για σένα. Θα μπει σε μένα. Δεν τρέπεσαι βρε που ξεφύρισες όλοι κάτω της Σπάρτη και γελάει ο κόσμος όλος. Εμένα δεν με Καραγκιόζη. Ντροπή σου ρε. Ποιος είσαι εσύ ρε Καραγκιόζη? Πώς τόλμησες και τα βάλες με μένα? Δεν είπε τίποτε ο άνθρωπος. Παρακαλώ. Παρακαλώ. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Θα μιλάτε καλύτερα. Θα μιλάτε καλύτερα. Θα μιλάτε καλύτερα κυρία μου. Θα μιλάτε καλύτερα. Θα μιλήσει ο Καραγκιόζης για μένα. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Με σεβασμό. Σεβασμός είναι αυτό το πράγμα. Σας παρακαλώ μην μιλάτε. Εσύ να κάνεις τη δουλειά σου και παραπέρα. Με πρόσβαλε, εγώ δεν είχα κακές αυτές, αλλά έχεις γλώσσα. Μα δεν είπε τίποτα ο άνθρωπος. Αλλά το καλάμι σπάει και μπαίνει κάπου. Πώς κράζει το κοράκι, πες μου! Επειδή είμαστε σοσιαλιστές, πώς πες μου να μάθω! πώς κράζει το κοράκι? Τόση ώρα, πες μου πώς κράξε! Κάτω που τρέμεσαι! Εδώ πρέπει κάτω! Κράξε! Έλα τούκι, κράξε! Κράξε! Εσείς κάνατε την εκπομπή σοου. Βρε Καραγκιόζη, εγώ κάνω την εκπομπή σοου. Όχι Βρε είναι Καραγκιόζη που γελάει όλος ο κόσμος για σένα. Θα μπει σε μένα. Δεν τρέπεσαι βρε που ξεφύρισες όλοι κάτω της Σπάρτη και γελάει ο κόσμος όλος. Εμένα δεν με Καραγκιόζη. Ντροπή σου ρε. Ποιος είσαι εσύ ρε Καραγκιόζη? Πώς τόλμησες και τα βάλες με μένα? Δεν είπε τίποτε ο άνθρωπος. Παρακαλώ. Που γαμιέται ρε. Αυτός δίπλα σου. Γιατί αγόρισα? Αφού γαμιέται ρε, πώς της κοίτα του, κοίτα φάτσα ο Καριόλας. Γαμώ το μουνίτης. Κύριε Ταμπάκη, γεια σας. Είστε παλιόγνωστος, σας σέβομαι. Και εγώ σας σέβομαι, σας εκτιμώ. Καλά κάνετε και αρχίσατε μια καριέρα και σας βοήθησαν και είστε και καλός καλλιτέχνης. Αλλά όχι και τα παιδιά της Ελλάδος, παιδιά γαμώτο. Θα τρελαθώ. Σαν να στείλετε την εικόνα, σαν να στείλουμε τη μεγάλη μας Ρέμπο. Πέστε ένα άλλο για σοου. Κάντε σοου. Μα παιδιά της Ελλάδος, παιδιά. Να πούμε λίγο κάτι. Για να μην αρχίσει να δεις πάλι αερολογίες και φωτολακίες όπως την προηγούμενη φορά. Τότε γιατί με κάνεις την εκπομπή σου? Κορίνα μου εσύ! Εσύ αγόρι μου τρελό! Γαλούλη μου εσύ! Δεν μ' αρέσει και ο τρόπος, η έκφραση. Σε χαιρετίζουμε. Πέστε ένα άλλο για σοου. Κάντε σοου. Μα παιδιά της Ελλάδος, παιδιά. Εσείς κάνατε την εκπομπή σοου. Βρε Καραγκιόζη, εγώ κάνω την εκπομπή σοου. Όχι Βρε είναι Καραγκιόζη που γελάει όλος ο κόσμος για σένα. Θα μπει σε μένα. Δεν τρέπεσαι βρε που ξεφύρισες όλοι κάτω της Σπάρτη και γελάει ο κόσμος όλος. Εμένα δεν με Καραγκιόζη. Ντροπή σου ρε. Ποιος είσαι εσύ ρε Καραγκιόζη? Πώς τόλμησες και τα βάλες με μένα? Δεν είπε τίποτε ο άνθρωπος. Και βλέπω. Σταμάτα να με ρωτήσεις. Μα τι γίνεται εκεί πάλι Διονύση? Να παρενοχλείς σεξουαλικός αυτός. Διονύση! Σε πούστες έχω μπλέξει εδώ μέσα. Παιδιά. Μπρουτάκ, φύγε. Πρόεδρε, έχεις το λόγο. Σταμάτα να με ενοχλείς. Εγώ μόνο ένα ευχαριστώ κορτσούδια έχω. Λίγο θα σε πιο Κύριλλε. Το διαφοροποιηθώ. Δηλαδή πώς θα γίνεις Κύριλλε? Τώρα όμως που είσαι νέος λες να το ζήσεις. Ναι. Μετά από μαντάρους να γίνω Κύριλλε. Βλέπω ναι. Σαν τι? Κύκλους. Οι οποίοι γερνάνε πώς? Τι? Γερνάνε οι κύκλοι αυτοί, τι ακριβώς? Έτσι. Βλέπω ναι. Σαν τι? Κύκλους. Οι οποίοι γερνάνε πώς? Τι? Γερνάνε οι κύκλοι αυτοί, τι ακριβώς? Έτσι.